Γεια παιδιά, καλώς ήρθατε στο νέο μας βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Rocket League. Θα παίξουμε Rocket League γιατί έχουν μπει τα Halloween. Έχει συνεργαστεί το Rocket League με τη Marvel και έχουμε πολλά πράγματα εδώ πέρα τώρα στα challenges. Θες να δείξεις τα rewards, Σταύρο? Ναι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Έχουμε αυτό το player banner, ένα με το Venom και ένα με το Spider-Man που φαίνεται λίγο η στολή του, αλλά είναι γενικά ο μαύρος Spider-Man. Έχουμε αυτό το banner, την εικονούλα. Έχουμε και αυτήν εδώ την εικονούλα, που είναι Spider-Man ο Venom. Αυτό είναι πιο πολύ Venom. Έχουμε ένα κόμικ του Spider-Man εδώ πέρα σαν καπελάκι. Ρόδες πολύ ωραίες, μυστέριο, ποιος είναι και στο Fortnite, άσου δεν το ξέρετε γενικά σαν ήρωα. Λοιπόν, έχουμε αυτό το Dominus Venom, που είναι μόνο για τα Max Dominus, το χρώμα του συγκεκριμένο. Συνεχίζουμε με ένα level, αυτό μπορείτε να το κάνετε περιόριστα μία φορά τη μέρα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε περιόριστα κάθε μέρα, αλλά για 5 φορές. Δηλαδή δεν είναι σαν αυτά που τελειώνει μία φορά, 5 φορές. Η κολοκύθα συγκεκριμένη θα δίνει λογικά Halloween πράγματα. Έχουμε αυτό το trailer το οποίο θα είναι και στο Fortnite. Δηλαδή λέει F που είναι το Fortnite. This item will also be available in Fortnite. Το ίδιο και αυτό εδώ που είναι με τις κολοκύθες. Μετά έχουμε αυτό εδώ το Goblin Glider που είναι το Opera επίσης. Έχουμε αυτό το χρώμα για τον Dominus. Δείχνει έναν που δεν το ξέρω. Και τα άλλα τα έχουμε δείξει, ωραία. Αυτά. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε διάφορα και καινούργια παιχνίδια. Θα παίξουμε το 3v3 Spooky Cube, το 3v3 Haunted Hill Seeker, το 2v2 Doubles και διάφορα άλλα παιχνίδια. Με τι να ξεκινήσουμε? Εγώ λέω με τα Hunted για να τα δούνε. Παιδιά, όσοι δεν παίζετε Rocket League, κατεβάστε το, είναι πάρα πολύ αστείο και ωραίο, να ξέρετε. Λοιπόν, Αξίζει εγώ λέω να να το ξεκινήσουμε με το Spooky Cube. Πάμε με το Spooky Cube. Τώρα που έχουν μπει και οι challenges, παιδιά, έχει και νόημα το παιχνίδι. Σε το να παίζετε γενικά ματσάκια. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, πατήστε like, subscribe και το κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα μας βίντεο. Λοιπόν, μας έβαλε στο Farmstead, το οποίο είναι Spooky Night, η συγκεκριμένη πίστα. Είναι για τη συγκεκριμένη περίπτωση, διότι είναι Halloween. Βλέπετε έχει ομίχλη, είναι γενικά βράδυ και Κάθομαι τέρμα. είναι ωραίο το map. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο παιχνίδι μου άπειρο boost, η μπάλα είναι κολοκύθα και να πηδάει όποτε θέλει. Αυτά. Όχι όποτε θέλει, είναι σαν τρελό μπαλίτσα. Είναι λίγο δύσκολο να τη χειριστείς, δεν είναι όπως την κανονική μπάλα, αλλά ναι. Sorry. Δεν πειράζει. Όπα. Κάτσε. Γράψτε στα comments άμα παίζετε και στους Rocket League για να κάνουμε add friend εσάς. Ναι, παιδιά. Και κάντε, όπως είπε και ο Στέφανος, subscribe. Διότι θα κάνουμε και live streams που παίζουμε μαζί σας. Και Fortnite πολύ καλά και αυτό. Rocket League. Αλλά ναι. Τώρα σε επικεντρωθούμε στο match. Λοιπόν, Για κάποιο λόγο εγώ όταν συγκεντρώνομαι στο μάτσο απλά δεν πολύ Ναι. μιλάω. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Και δεν νομίζω πως είμαι και ο μόνος. όλοι, ξέρω εγώ. Όπα. Έλα, είναι ελεύθερη μπάλα. Όχι, την έστειλε ψηλά. Ωχ. Δεν μπορούσα να την πιάσω εγώ τώρα την μπάλα. Παιδιά, πάμε, γκολ. Έλα το έβαλα. Ναι, Πάμε. μπράβο, 1-0. W the Για να champ δούμε τα γκολ. guys. W, ένας έφυγε το μεταξύ. Α, forfeit Α, όλοι. Α, καλά. Παιδιά, δεν προλάβατε να Εντάξει. δείτε Παιδιά, το map ακριβώς. νικήσαμε. Ό,τι είδατε. Αχ, Πολύ ωραίο. Πολύ υδρότας. Πάμε άλλο ένα. Να είναι Διαβλέπετε κανονικό. side wipe 4000 XP. Τόσα πολλά. Είναι πάρα πολλά τα 4000 XP, παιδιά. Είμαστε μαύρο team.
Είμαστε μαύρο team, παιδιά. Είμαστε μαύρο team. Στην αρχή με έβγαλε μαύρα μάξ, αλλά δεν είναι. Εγώ έχω το έχω ντύσει το αυτοκίνητό μου Halloween. Για να είμαστε στο mood. Είμαστε, τι ομάδα είμαστε? Α, η πορτοκαλί. Είμαστε μαύροι. Πορτοκαλί, μαύρο, δεν ξέρω. Στην αρχή μας έβγαλε μαύρους για να... Πορτοκαλί είμαστε. Να κοιτάξτε παιδιά, τρελόμπαλα. Δείτε εδώ τώρα. Δεν μπορείς να την πιάσεις. Το πιστεύω αυτό. Α, είναι τρελή μπάλα. Όπα! Εδώ καλά δεν μπορούμε να σταυρώσουμε shot στο double, σταυρώσουμε εδώ. Θα το βάλουνε, ωραίος. Full weird. Ωραία. Μπάλα. Α, δεν θα την ακουμπούσαμε, ήταν κανονική. Και τώρα Ωραία. το μυστικό μας. Αυτό πρέπει να μπει. Να σου αγγίξω το βρακάκι. Όχι. Συνεχίζουμε. Όχι. Δεν μπορώ να σουτάρω. Είναι πολύ δύσκολο. Έχουμε χάσει 1 λεπτό, δεν ξέρω κι εγώ πόσο χρόνο έχουμε χάσει και είμαστε 0. Έλα! Και δύο ομάδες. Πάρ' τον demolition ο ένας. Ω, μπήκε. Οποίο mapes, ma papareliento, ¿cómo estás el cómo? Όχι! Δεν βαράει τα shotgun. Βαράει. Το shotgun βαράει τελικά. Και πάει για γκολ. Γκολ. Τι γκολάρα ήταν αυτή, παιδιά. Ωραία λοιπόν, βάλαμε 2 γκολ. λεπτά μας πήρε περίπου να το βάλουμε. Κοιτάξτε πως είναι αυτή η μπάλα, Παναγία. Πολύ περίεργη μπάλα. Αλλά είναι αυτό έτσι είναι Halloween, pumpkin. οπότε This is Halloween, this is Halloween. είναι Halloween, οπότε επιτρέπεται να είναι έτσι Αυτό, μπάλα. ναι. Όχι, ένα demolition. Εντάξει, σταματάω. 1, 2, 3. Λοιπόν, η μπάλα είναι εδώ. Στη μεριά μας. Σε έσπρωξα στο στέρμα. Κατά λάθος. Δεν θα μιλήσω για αυτό που έκανες μόλις, αλλά ναι. Όχι! Όχι, παιδιά, ο Garfield μας το βάλε. Βάλαμε εμείς τον γκολ, όπως είδατε, 2 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη και μας έχουν βάλει 2 γκολ σε 30 δεύτερα. Τι στο καλό! Α! Δεν πάω εγώ στην μπάλα. Εγώ θα Αυτός. μείνω λίγο εδώ πέρα. Ωραία. Ωραία λοιπόν. Έρχεται η μπάλα προς τα τόλα. Τη Αυτό διώχνουμε που με κάτω. έσπρωξες. Ω, Τίποτα. κουτούλησαν οι άλλοι. Χαχα. Εκείνη και ένα πάει το τέμπο, τα έχουν χάσει όλα. Ωχ, τι έγινε. Όχι, Α. την ακούμπησε. Ωπα ρε. Α, τι γίνεται. Πώς πάει έτσι ρε αυτή η μπάλα. Αυτό δεν είναι μπάλα. Κούμπησε. Καλά, Έλα, έχουμε ένα μωρέ. λεπτό. Αυτό το πράγμα ρε φίλε. Δεν σπάει ποτέ. Σε απόστειλα. Πόσο γερό είναι. Ω, έλα, κανονικά αυτό πρέπει να μπει. Έλα. Με Γκολ. κάνει demolition. Όχι. Δεν το πιστεύω αυτό. Τέλος. Demolition. Αχ, Παναγιά μου. Demolition! Άμε! Άμε! Άντε να βρω και εγώ κανένα άτομο. Μπακλά! Βοήθεια, παιδιά. Α, Μπακλά. 30 δεύτερα έμειναν. 30 δεύτερα έμειναν. Τι στο καλό. Έλα, να βάλουμε. Demolition! Άντε! Με κούρασε! 20 δεύτερα, Παναγία μου, τελειώνει το timer. Α, με έσπρωξε. Όχι! Θα το έβαζα. Γκολ. Έτοιμο είναι. Τι ποιος με Όχι. έσπρωξε! Γιατί με έσπρωξαν! Demolition. Όχι, παιδιά. Όχι, δεν πειράζει παιδιά. Πολύ τοξικοί άλλοι. Δείτε εδώ. Demolition έκαναν μόνο. Και τόσο τοξικούς.
Ωραία, πάμε lobby. Άμα δεν με έσπρωχναν μπρο. Δεν πειράζει. Ίσως Πάμε το τώρα το καλύτερο Hit Seeker. Που είναι το πιο ωραίο mod, πιστεύω. Από αυτά που έχουν μπει στο Halloween. Ναι, λοιπόν, άνοιξα ένα πακέτο και πήρε αυτό το μάτι εδώ πέρα που βλέπετε. Πολύ ωραίο. Wow. Λοιπόν, πάμε τώρα να παίξουμε το 3v3 Haunted Hit Seeker. Okay. Σήμερα έχει 2 βίντεο σόκαρ, αλλά δεν είμαστε και πολύ καλοί. Οπότε ναι. Στο σόκαρ δεν είμαστε εκεί καλύτεροι. Αν και θα ήθελα να παίξω γιατί δεν θέλω να χάνω τα τουρνά, αλλά οκ. Πάμε. Μη. Τον έσπρωξα κατά λάθος. Μου πηδάνε. Ωραία. Α, μπήκε. Ωραίο εφέχει, Εντάξει, bro. δεν μπήκε από εμάς. Αλλά ναι. Ο Ερμπούλ το έβαλε. Αλλά την κλώτησε εκεί πέρα, ναι. Α, καλά, πώς το φάγανε έτσι στον γκολ. Πάμε. Το μικρόφωνο σου λίγο ακουστική. Όπα. Όπα. Όχι. Α, Εγώ το έκανα save. ωραίος. Όχι, δεν το έχω. Ωραία λοιπόν παιδιά. Είμαστε 3-1. Δεν μιλάγαμε πολύ. Ωραία, πάλι το βάλε αυτός. Δεν μας έχει αφήσει Το γκολ. έβαλε. Ο Ερμπούλ. Έλα, τώρα πρέπει να συγκεντρωθούμε και εμείς. Έλα, πάμε. 4-1. Εύκολο μάτσι είναι. Γιατί εύκολα. κερδίζουμε για 3 γκολ. Και δεν κάνουν κάτι αυτοί. Έλα, πάει για γκολ αυτό. τρελάθηκε Όπα, να το πάρει έκανε την μπάλα. save. Όπα. Ξανά save. Όχι, το χάσα. Αχ, Α, πέρασα ανάμεσα. αυτό. Δεν μπορώ να Δεν πιάσω πειράζει. την μπάλα όταν είμαι με όπισθεν. Δεν μπορώ. Τι αυτοκίνητο είναι αυτό, Παναγία μου. Το είδες. Το είδα, μπρο. Ό,τι να είναι. Έχω την μπάλα. Και Να πετυχαίνω βάλω γκάλ. ball cam για πρώτη φορά. Εγώ έτσι το έχω. Το έβαλε πάλι αυτός. Δεν θα μας αφήσει να βάλουμε γκολ. Το βλέπω εγώ. Ωραία. Να δούμε με βολεύει το ball cam. Ναι, δεν με Δεν το βολεύει. πιστεύω. Τι χάσαμε από Εκείνη και ώρα αυτό πάει το το tempo. αυτοκίνητο, Παναγία μου. Το πιστεύω αυτό. Έχω πάλι την μπάλα. Είναι άλλο κριμινάλο. Βάζω ξανά ball cam. Οπα! Όχι. Το κάνει save εδώ ο φίλος. Έλα, τι έκανε φιλόαχιστος. Εσύ ήσουν εκεί. Και αυτός πήγε να την πιάσει. Εγώ δεν ήξερα, νόμιζα θα την έπιανε, κοίτα. Είχαμε. Αχ, Θεέ μου, μην το κάνουμε αυτό, μπρο. Πάμε. Θα κάτσω εγώ τερμά. Πήγαινε εσύ... Γκολ έβαλα. και assist. Μπράβο, πάμε. 6-4, παιδιά. Πιτσαλίτ.
É meu mapa, seu movimento começa assim como movimento paiento. Y quien quiera para ir, que te... You speak Chinese, να ξέρετε παιδιά, εγώ speak Chinese. Έτσι λέει το τραγούδι. Όπα, πέρασε μπάλα από εδώ, νόμιζα ότι το τρώγαμε. Demolition! Α, δεν πρόλαβα. Δεν Ο πειράζει. Ερμπούλ το βάλε το τελευταίο γκολ. Είναι και καλά legend, το κάνουν legend. Α, το τηλεχειριστήριο. Τρέμει. Orange. Ναι. W chat. Λοιπόν, έτσι ήταν λίγο το 3v3 Haunted Hit Seeker. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο θα έχει και part 2 που θα είναι το 2v2 Hit Seeker το tournament. Θα είναι το part 2 ουσιαστικά αυτού του βίντεο. Διότι είναι μικρό σίγουρα αυτό το βίντεο. Και σίγουρα θα θέλετε κάτι μεγαλύτερο. Οπότε εμείς έχουμε πολύ καλό content. Και θα είναι πάρα πολύ ωραίο το βίντεο. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, το mini βίντεο, πατήστε like, subscribe και το κουδουνάκι για να μην ξεχάσετε κανένα βίντεο. Και να είστε έτοιμοι για το part 2. Τα λέμε στο part 2 παιδιά. Γεια σας.